Γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα λοιπόν σας έχω ένα βίντεο το οποίο περιμένετε όλοι σας πώς και πώς, μου το ζητάτε συνέχεια. Οπότε σήμερα θα αντιγράψω το Instagram της μίας και μοναδικής της κουκλάρας Wolfie Cindy. Έχω αντιγράψει 6 φωτογραφίες από το Instagram της, οπότε μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου και πάμε κατευθείαν να αρχίσουμε. Όλες τις φωτογραφίες είναι τόσο ξεχωριστές και γενικά πιστεύω πως η Cindy ήταν η πιο δύσκολη από όλες, μόνο και μόνο γιατί δεν έχει πολλές φωτογραφίες από τις οποίες μπορούσα να επιλέξω. Η Cindy έχει μόνο 218 φωτογραφίες στο Instagram της, ενώ για παράδειγμα η Αλίσσα έχει 590 φωτογραφίες από τις οποίες μπορούσα να επιλέξω. Και η Ariana Grande έχει 3.376. Αλλά βρήκα φωτογραφίες της, τις οποίες μπορώ να κάνω κι εγώ γιατί έχω και τα ντυσίματά της, γιατί ίσως ήταν και εύκολο το background. Οπότε πάμε κατευθείαν να αρχίσουμε με την πρώτη φωτογραφία, η οποία είναι μία από τις αγαπημένες μου. Είναι αυτή εδώ που βλέπετε και στην οθόνη. Εδώ φοράω σχεδόν την ίδια μπλούζα με τη Cindy. Ίσως είναι διαφορετικό το ύφασμα, αλλά η μπλούζα είναι ίδια, δηλαδή σαν σχέδιο. Φοράω το ίδιο shorts, ίδιο μαύρο shorts. Και γύρω από τη μέση μου φοράω και εγώ ένα φουλάρι. Μπορεί το δικό μου να ήταν λίγο πιο κοντό και να μην μπορούσα να το δέσω τελείως γύρω από τη μέση μου, αλλά έχει ακριβώς τα ίδια χρώματα, οπότε νομίζω από θέμα αντισήματος το πέτυχα αρκετά. Έκανα και εγώ τα μαλλιά μου σπαστά για να μοιάζουν με τη Cindy, κάθισα κάτω στο γρασίδι, πήρα και εγώ την ίδια στάση σώματος και την ίδια έκφραση προσώπου. Έχω και εγώ κάπως ανοιχτό το στόμα μου. Το μόνο που δεν είναι ίδιο είναι το γεγονός ότι εγώ κάθομαι στο γρασίδι στο διπλανό σπίτι, ενώ η Cindy κάθεται στο γρασίδι σε ένα φεστιβάλ. Και έχει από πίσω τους φοίνικες, εντάξει, έχω και εγώ από πίσω δέντρα. Μπορεί να μην είναι φοίνικες και μπορεί να μην έχω και τον ήλιο από πίσω μου και τους ανθρώπους, γιατί δεν είμαι σε φεστιβάλ. Αλλά το όλο έτσι feeling και vibe νομίζω πως το πέτυχα. Σε αυτή τη φωτογραφία θέλω να μου βάλω ένα 7 στα 10. Εννοείται πως και αυτή τη φορά θέλω και εσείς να με βαθμολογήσετε κάτω στα σχόλια για τις φωτογραφίες μου. Στο ίδιο φεστιβάλ η Cindy έβαλε μία ακόμη φωτογραφία και αποφάσισα να την αντιγράψω και εγώ. Φοράω εννοείται τα ίδια ρούχα. Τα μαλλιά μου τα έφτιαξα κάπως όπως τη Cindy. Η μόνη διαφορά είναι πως τα δικά μου μαλλιά είναι ίσια, ενώ τη Cindy είναι σπαστά. Έχω πάρει ακριβώς την ίδια στάση σώματος. Το ίδιο ύφος θέλω να πιστεύω. Για να δείτε πως προσέχω και τη λεπτομέρεια, φοράω μέχρι και στο χέρι μου ένα άσπρο κορδελάκι, επειδή και η Cindy φοράει στο χέρι της ένα άσπρο κορδελάκι σε αυτή τη φωτογραφία. Γενικά πρόσεξα πάρα πολύ τις λεπτομέρειες, αλλά κάτι που θέλω να σημειώσω έτσι για όλες τις φωτογραφίες και για όλες τις διάσημες τις οποίες έχω αντιγράψει, είναι πως η δικιά μου καλή πλευρά είναι αυτή εδώ. Ενώ για κάποιο λόγο και της Αριάνας και της Αλίσσας και της Cindy η καλή τους πλευρά είναι αυτή εδώ, η αριστερή. Τώρα αν έβγαζα φωτογραφίες από την αριστερή μου πλευρά δεν θα έβγαιναν τόσο όμορφες, δεν ξέρω. Και να σας πω κάτι, δεν είναι ότι δεν θα έβγαιναν μόνο όμορφες, αλλά δεν έχω συνηθίσει να βγάζω φωτογραφίες από αυτή την πλευρά. Δηλαδή, προσπαθήσαμε με τη μητέρα μου να με βγάλει φωτογραφίες έτσι από αυτή την πλευρά, αλλά ήμουν τόσο awkward και δεν είχα αυτοπεποίθηση και δεν ήξερα πώς να ποζάρω. Ακούγεται λίγο περίεργα, αλλά όσοι έχετε μία καλή πλευρά, με καταλαβαίνετε. Πάμε τώρα σε μια φωτογραφία που έβγαλα σήμερα. Η Cindy λοιπόν κάθεται σε ένα εστιατόριο με τη γούνα της. Δανείστηκα τη γούνα από μία πολύ καλή μου φίλη, την Καλλιόπη. Έχω στο στόμα μου μία αποξηραμένη μπανάνα, γιατί δεν μπορούσα να βρω marshmallow. Αλλά δεν πειράζει. Έκανα και εγώ τα μαλλιά μου σαν τη Cindy. Έχω πάρει το ίδιο ύφος. Όπως βλέπετε, έχω βάλει και το κόκκινο εφέ στη φωτογραφία. Γιατί εκεί μέσα ο φωτισμός ήταν φυσικός, δεν είχε κόκκινα φώτα. Ευτυχώς όμως κατάφερα και βρήκα ένα εστιατόριο το οποίο έχει κόκκινο καναπέ και κόκκινο τοίχο. Δηλαδή πόσο τέλειο. Οπότε απλά έβαλα ένα κόκκινο εφέ από πάνω από τη φωτογραφία. Έβαλα και εγώ στο τραπέζι πάνω και τσαπιαλάτι, γιατί κανονικά το τραπέζι μας δεν είχε τίποτα από αυτά. Και όπως βλέπετε στη φωτογραφία η Cindy έχει. Δεν έχω το milkshake γιατί η Αμέλεια ήθελε να πάρει με βάφλα. Οπότε sorry. Αλλά τουλάχιστον κρατάω κάτι στο στόμα μου και έχω πάρει έτσι την ίδια στάση σώματος και αυτή έτσι γέρνει κάπως, έχει το κεφάλι της έτσι. Μου αρέσει αρκετά αυτή η φωτογραφία, να σας πω την αλήθεια. Θα της βάλω ένα 6 στα 10 γιατί δεν πιστεύω πως την πέτυχα τόσο υπέροχα,
αλλά προσπάθησα αρκετά και νομίζω πως φαίνεται. Πάμε τώρα σε μια άλλη φωτογραφία που αγαπώ. Κοιτάξτε πόσο κούκλα είναι εδώ η Cindy, δεν είναι σαν άγγελος. Έχω φορέσει ακριβώς το ίδιο κορμάκι με τη Cindy. Έχω βάλει στα μαλλιά μου μια μπαντάνα η οποία έχει τα ίδια χρώματα με την μπαντάνα της Cindy. Έχω βάλει και εγώ κόκκινο κραγιόν. Έχω και τις άσπρες καρέκλες να φαίνονται από πίσω μου. Έχουμε και το ίδιο χρώμα δέρματος. Έχω βάλει και εγώ έτσι το χέρι μου με το χέρι το οποίο έχει το τατουάζ. Δεν φαίνεται πάρα πολύ καθαρά στη δικιά μου φωτογραφία γιατί το δικό μου τατού είναι αρκετά μικρό. Ενώ τη Cindy φαίνεται καλύτερο γιατί έχει έτσι ένα λίγο πιο μεγάλο τατουάζ. Μπορεί να έπρεπε να σκύψω από την άλλη πλευρά, αλλά αν έσκυβα από την άλλη πλευρά δεν θα φαινόταν το τατουάζ μου γιατί θα έπρεπε να χρησιμοποιήσω το άλλο μου χέρι. Οπότε είδατε, τα σκέφτομαι όλα. Σε αυτή τη φωτογραφία νομίζω πως πρέπει να βάλω ένα 9 στα 10. Δεν πρέπει. Νομίζω πως ήταν η πιο πετυχημένη από όλες. Τη Cindy γενικά της αρέσει να τρώει για να δαγκώνει πράγματα στις φωτογραφίες της. Οπότε στην επόμενη φωτογραφία τρώει ένα ψωμί. Και αυτό έκανα και εγώ όπως βλέπετε. Δυστυχώς δεν είχα τέτοιο φόρεμα, αλλά φόρεσα και εγώ άσπρα. Και φόρεσα μία μπλούζα η οποία μοιάζει αρκετά με το φόρεμα της Cindy, γιατί και η δικιά μου μπλούζα όπως και το δικό της φόρεμα έχει έτσι λίγο πιο ψηλό λαιμό και στα μανίκια όπως βλέπετε έχει αυτά τα έτσι... δεν ξέρω πώς λέγονται, πάντως έχει ακριβώς τα ίδια μανίκια και η δικιά μου μπλούζα και το φόρεμα της Cindy. Έφερα και εγώ τα μαλλιά μου μπροστά, κρατούσα και μία τσάντα που μοιάζει με την τσάντα της Cindy. Βέβαια η δικιά της είναι μπλε, η δικιά μου είναι μαύρη, αλλά δεν πειράζει, ας το προσπεράσουμε. Φοράω σχεδόν ίδια παπούτσια με τη Cindy και τα δικά μου και τα δικά της είναι χρώμα burgundy. Έχω πάρει ακριβώς την ίδια στάση σώματος. Έχω καθίσει και εγώ μπροστά από κάτι κάγκελα όπως έχει καθίσει και η Cindy και μπροστά από ένα άσπρο σπίτι όπως και στη φωτογραφία της Cindy. Δαγκώνω και εγώ το ψωμί μου. Μου λείπει ο μπερές, αλλά δεν πειράζει. Δεν μπορούσα να βρω μπερέ, δυστυχώς. Σε αυτή τη φωτογραφία λέω να μου βάλω ένα 7 στα 10. Εσείς τι λέτε, πόσο μου βάζετε? Για την τελευταία φωτογραφία έκανα χειροτεχνίες και θα καταλάβετε αμέσως τώρα τι εννοώ. Διάλεξα να αντιγράψω αυτή τη φωτογραφία της Cindy. Το αγόρι της έστειλε ένα γράμμα με μια φωτογραφία του πάνω και αυτό αποφάσισα να κάνω και εγώ. Έγραψα ακριβώς το ίδιο γράμμα και έβαλα πάνω μια φωτογραφία του Νίκου. Ήταν λίγο αστείο όταν το έκανα, να γράφω ένα γράμμα αγάπη στον εαυτό μου με τα λόγια του αγοριού της Cindy. Αλλά το έκανα και νομίζω πως το πέτυχα κάπως. Εντάξει, δεν ήταν και πάρα πολύ δύσκολη η φωτογραφία αυτή. Απλά έβγραψα το γράμμα με κεφαλαία, γιατί ο Νίλς γράφει με κεφαλαία. Και έκοψα τη φωτογραφία να μοιάζει σαν Polaroid η φωτογραφία. Στη συγκεκριμένη λέω να μου βάλω ένα 8 στα 10. Πείτε μου κάτω στα σχόλια πόσο μου βάζετε για τις φωτογραφίες που αντέγραψα από τη Cindy Kimberly. Και εννοείται πως θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια ποια άλλη διάσημη ή ποιο άλλο διάσημο θέλετε να αντιγράψω το Instagram του για μια εβδομάδα. Οπότε μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, να με ακολουθήσετε στο Instagram αν θέλετε και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Γεια σας!